Γεια σας, Ευτύχης εδώ. Βρίσκομαι στο φεστιβάλ Μελιού. Είναι σήμερα Κυριακή 4 Δεκεμβρίου 2011 και είμαι στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας και είναι η γιορτή του μελιού. Πραγματικά έρχεσαι εδώ και φεύγεις γλυκαμένος, που λένε, μελωμένος. Έχει πάρα πολλούς παραγωγούς από όλη την Ελλάδα με καταπληκτικά μέλια. Έρχεσαι εδώ, δοκιμάζεις, γνωρίζεις τους παραγωγούς, μαθαίνεις πράγματα για τις μέλισσες, για τα μελισσοκομικά προϊόντα, για τα προϊόντα της μέλισσας και περνάς πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πάμε μια βόλτα να γνωρίσουμε παραγωγούς, να δοκιμάσουμε μέλια. Μου μιλάστε. Μαρίσιο μέλι κύθνου. Ευτύχη, πώς πήγαν τα πράγματα? Σούπερ! Σούπερ, έτσι. Είναι φανταστικά. Σε θέλω δυνατό. Συνεχίζουμε. Έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ στο φεστιβάλ Μελιού, πάρα πολύ κόσμο και σήμερα ιδίως πιο νωρίς είχε γινόταν χαμός. Είσοδος ελεύθερη, δοκιμάζεις μέλια, παίρνεις μέλι κατευθείαν από τους παραγωγούς, καταπληκτικό. Θα ζητήσουμε πραγματικά δικαιώματα. Έλατε. Εκεί μας, να, ορίστε. Θες να δοκιμάσεις? Αν θέλω να δοκιμάσω, και βέβαια. Ωραία είναι. Θα δοκιμάσετε? Όλα τα δοκιμάσατε. Ένα πεύκο. Ναι. Ένα θυμάρι. Μπορείτε να ξανάρθετε. Γιατί λέμε να Θα γυρίσετε. Μπορείτε. Είναι η πιο μεγάλη, αλλά δεν Είναι σημαδεμένη με μια σπικουκίδα. ξέρω αν είναι. κάθε κυψέλη έχει μία βασίλισσα. Αν πει δεύτερη βασίλισσα μέσα στην κυψέλη, τρώγονται μεταξύ τους. Δεν μπορεί. Μόνο μία βασίλισσα σε κάθε κυψέλη. Ναι, μόνο μία έχει. Είναι μία και καλή που όλες οι άλλες οι εργάτριες τις φέρονται σαν να είναι βασίλισσα. Πώς να τις φέρουμε, να έχουν μια βασίλισσα? Λοιπόν, εδώ βλέπουμε πώς παράγουν βασιλικό πολτό. Για πες το λίγο ξανά, στα γρήγορα. Λοιπόν, πώς φτιάχνουν βασιλικό πολτό, πώς παράγουν, δηλαδή πώς κάνεις τις μέλισσες να σου δώσουν το βασιλικό τους πολτό. Γιατί τι είναι ο βασιλικός πολτός? Ο βασιλικός πολτός καταρχήν είναι δημιούργημα της μέλισσας, εξ ολοκλήρου από τη μέλισσα, βγαίνει από τη μέλισσα. Είναι Είναι ουσιαστικά... η τροφή της βασίλισσας. Από εκεί και πέρα, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να φανέψουμε ένα μελίσι. Μετά χρησιμοποιούμε αυτή εδώ την τεχνητή βέργα, η οποία έχει στην ουσία ψεύτικα βασιλικά κελιά, τα οποία εμβολιάζουμε. Αυτό είναι. Ναι. Εμβολιάζουμε με ένα εμβολιαστήρι μέσα το αυγό μαζί με λίγο βασιλικό πολτό αραιωμένο. Ξαναμπαίνει στο ορφανό μελίσι μέσα, μένει 3 μέρες και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Αφού αφαιρούμε τα κεριά, βγάζουμε την ύφη που βλέπουμε εδώ πέρα και έπειτα έχουμε το καθαρό βασιλικό πολτό. Η νύμφη είναι τα πουλάκια, ουσιαστικά που βγαίνουν οι καινούργιες Η βασίλισσες. νύμφη είναι το αυγό της νέας βασίλισσας, ναι. Αυτά εδώ πέρα επειδή είναι βασιλικά κελιά θα βγαίνουν όλα βασίλισσες αν παραμένανε μέσα στην κυψέλη. Τέλεια. Και έτσι από αυτό ουσιαστικά ο βασιλικός πολτός είναι η τροφή της βασίλισσας που ουσιαστικά οι εργάτριες ταΐζουν τη βασίλισσα.
ταΐζουν τη βασίλισσα, αυτό ακριβώς. Όλες οι άλλες μέλισσες ταΐζονται με μέλι και γύρι μέσα στην ψερίδη. Μόνο η βασίλισσα ταΐζεται με βασιλικό βολτό, γίνεται πιο μεγάλη, πιο δυνατή και περισσότερα χρόνια. Και πόσα αυγά βγάζει τη μέρα? Η βασίλισσα χρησιμοποιείται μια φορά στη ζωή της, κάνει το βασιλικό ταξίδι που λέμε, και από εκεί και πέρα έχει 7 εκατομμύρια αυγά για όλη τη ζωή. Πω, περίπου λέει 2.000 αυγά τη μέρα, φανταστικό, Πάρα πολλά. Λοιπόν, τέλειο. Και ο βασιλικός βολτός ουσιαστικά, ενώ στα άλλα ζώα κυρίως η μαμά συνήθως, ξέρετε, δίνει τροφή στα παιδιά της, ενώ είναι το ανάποδο, έτσι, οι εργάτριες δίνουν τροφή στη βασίλισσα. Τέλεια. Για σαλάτα. Αλλά πίνετε και σκέτο. Και σκέτο. Αυτό τι είναι, κρασί? Δοκίμασε να μας πεις. Βαλσάμι ξύδι με μέλι. Πολύ ωραίο. Δημήτρη, πού είναι τα παστέλια? Ξεπουλήθηκαν όλα, πραγματικά. Ήταν μέχρι εδώ πάρω παστέλια. Φύγαν όλα. Είναι λίγο αργά τώρα που κάνω το βίντεο και είναι λίγο άδεια τα ράφια. Είχε πάρα πολύ κόσμο, πραγματικά δεν το περιμέναμε. Λοιπόν, να είσαι καλά, συγχαρητήρια και στην επόμενη. Πάντα όλα. Γεια σου. Τι είναι αυτό? Για μέλι. Αυτό εδώ. Κουμπαράς μελισσούλα. Εξαιρετικά μέλια ένα και ένα. Με βραβείο παρακαλώ. Λοιπόν, εδώ υπάρχει ένα πάρα πολύ καταπληκτικό μέλι που είναι μαστίχα, έτσι, με μαστιχέλαιο μέσα. Πού είναι το, να δοκιμάσω λίγο. Να δοκιμάσω, δηλαδή το έχω ξαναδοκιμάσει, αλλά λέμε τώρα έτσι. Παρακαλώ. Φανταστικό, έτσι ιδιαίτερο, ξεχωριστό. Η ετικέτα. Από πού είμαστε? Από τη Λαμία. Από τη Λαμία φτάνουμε καταπληκτικά μέλια. Μελίσια παντού, Πόσα μέλια έχετε εσείς? Πάνω από 800. Πω, μπράβο, και μου αρέσει, έχετε πάρα πολύ ωραία μέλια και έχετε αυτό το καταπληκτικό. Το ελαρτήσιο Μενάλου, ελαρτήσιο Βρυτανίας. Φανταστικό. Για να δοκιμάσουμε λίγο, να δοκιμάσουμε τι μπορεί. Έτσι. Λοιπόν, και έμαθα έχεις παραγγελία για αυτή την έκθεση χαλβά φαρσάλων με μέλι. Έχουμε με μέλι γιατί είναι πραγματικά το μέλι το κουμαρίσιο. Και έχουμε με μέλι, με πορτοκάλι, με φράουλα, με καραμέλα, με πολλές γεύσεις. Ωραία, λέει, όλοι φωνάζουν και πολλούν φαρσαλινούς χαλβάδες, μα το Αλεξόπουλο χαλβάς έχει τις νοστιμάδες. Αν αμφιβάλλετε γι' αυτό και θέλετε να πιστείτε, φάτε χαλβά Αλεξόπουλου για να βεβαιωθείτε. Περνώντας από τα φάρσαλα, θυμίσου μην ξεχάσεις. Πάρε χαλβά Αλεξόπουλου να φας και να Θαυμάσεις! και να χορτάσεις. Και να χορτάσεις. Είμαστε υπέροχοι. Έλα μεγάλε. Κάνει ο Παναγιώτης. Λοιπόν, ωραία εδώ. Πράγματο. Άνοιξε την Γιώργο μου μπροστά. Να σε καλά. Έχουμε την Ευτύχη εδώ. Ένα χαλβά. Ο Ευτύχης. Φάμε χαλβά. Κι άλλοι. Ο Ευτύχης τρώει χαλβά με μέλι. Χαλβά με μέλι και στάζει μέλι. Έλα.
Έχουμε και... Είχατε καεί. Σας έδωσε ο Θωμάς μια πολύ ωραία Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Σου βάλα κεραλιφή το πρωί. Μου έβαλες, ναι, αλλά θέλω να μου το πεις για το βίντεο. Είναι κεραλιφή, αν καίγεσαι στην κουζίνα, βάζεις κεραλιφή, είναι το καλύτερο. Το καλύτερο. Καλλιτικό της κουζίνας. Καλλιτικό της κουζίνας, είναι φάρμακο για τα εγκάβματα, είναι καταπληκτικό. Και όλοι οι μάγειρες το έχουν ανάγκη. Σας έδωσε το πρωί. Στο χέρι μου βάλατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάει και στο φαγητό. Όχι. Γιατί δεν μας μιλάς. Είστε κεφάλι. Γεια σας. Γεια σου. Γεια σου. Έτσι, ευνηδιάζω. Γεια σου! Τι κάνουμε? Καλά. Λοιπόν, έχουμε εδώ, πέρισεψε τίποτα ή τα φάγαμε όλα? Έχει καταπληκτική γύρι εδώ και θα πω και ένα μυστικό. Σήμερα όλη τη μέρα που είχα τρέξιμο πολύ, περνούσα από εδώ και έτρωγα ένα κουταλάκι γύρι που να έχω φάει περίπου 3 κουταλιές σήμερα. Έτσι είναι. Τούρμπο. Το χέρι. Ήρθα το παλικάράκι. Ήρθα Έλα. με την ωραία την παραδοσιακή φορεσιά από την Κάρπαθο. Από την Όλυμπο. Από την Όλυμπο. Είχαμε πάει στην Όλυμπο, ήταν πάρα πολύ ωραία και το μέλι σας είναι ωραίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Πάει και εσύ, πάει. Ωραίο το μέλι. Ωραίο, Μπράβο. Γεια σας. Ναι, εγώ είμαι, γεια. Να και εδώ η Ροδόπη. Αυτή είναι μια παραδοσιακή κυψέλη. Στρογγυλή. Όχι εδώ μεγάλα Σε καταστήματα. ποιους συνεταιρισμούς στην Αθήνα? Υπάρχουν συνεταιρισμοί πάρα πολλοί. Όπως υπάρχουν και παραγωγή πάρα πολύ. Και βιβλία για το μέλι. Γεια σου! Εσύ είσαι? Τη ρούλα. Λοιπόν, είμαι με τη Ρούλα εδώ, που είναι από την Πελοπόννησο. Από την Πελοπόννησο και τι έχουμε εδώ πέρα, έχουμε Μάρι, Ρίκη, Καστανιά, Πορτοκάλι, λοιπόν θα δοκιμάσω λίγο Ρίκη. Ωραία, δοκιμάστε λίγο. Ωραία, δεν είναι? Σκέτη γλύκα, σένα. Να είσαι καλά. Μια κάρτα. Έχω απλώς με ενδιαφέρει το γιος μου. Το υπερσύγχρονο σύστημα διαλογής και καλλιέργειας, τέλος πάντων, καλλιέργειας, πείτε το πώς θέλετε, Βασιλικού Πολτού, καλά δεν το λέω. Ναι, μουσική μου. Τι κάνετε, πάτερ? Λοιπόν, τι είναι αυτή εδώ? Με παίρνει συνέντευξη. Ναι. Ναι. Δύο-τρία λόγια για αυτό το καταπληκτικό εδώ πέρα της πατέντα. Εμείς είμαστε καλλιτέχνες όπως και εσείς. Και τι ακριβώς? Το πάθος μας είναι να κάνουμε καινούργια και τέλεια πράγματα. Πήρες το έδωσα? Ωραία, θα το πάρω τώρα να μάθω περισσότερο. Δεν το έδωσα? Όχι, όχι. Δεν το έδωσα και στο ξαναδεί. Από πού είστε τώρα? Εσείς από πού είστε? Είμαστε από την Βόρεια Ελλάδα, Πιερία. Α, τέλεια, Πιερία, φανταστικό μέρος. Και έχετε εδώ πέρα, αυτό είναι για Βασιλικό Πολτό. Για βασιλικό μου και για βασίλισσες. Α, για να Εμείς γίνει. με ένα δεύτερο εισόδημα στους νοσοκόμους και μεγαλώνουμε το ίδιο εισόδημά τους γιατί κάνουν καλές βασίλισσες από μόνοι τους. Μπράβο, καλά τους κάνετε, να τους βοηθάτε. Καλά τους κάνουμε, ναι. Αυτό είναι φυσικά τους κάνουμε να μαθαίνουν. Να μαθαίνουν και να τους βοηθάμε. Να είστε καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ τι δοκιμάσουμε? Τι είναι αυτό? Μαρίσιο μέλι από τα Χανιά. Κυριτικό μέλι, θυμαρίσιο, φανταστικό. Είμαστε παραγωγή εδώ και 4 γενιές. 4 γενιές στην παραγωγή, φανταστική. Να είστε καλά, καλή δύναμη.
Αναματόμελο, είναι σαν αναματόμελο το λέμε. Αναματόμελο, το οποίο βγαίνει το φθινόπωρο. Είναι από αυτό εδώ το, Και γι' αυτό δεν έχουμε, ναι. το μόβ το φυτό που είναι. Αυτό εδώ είναι το φυτό, είναι αυτό εδώ το μόβ. Και τώρα είναι η περίοδο που το παράγουν. Είναι αυτή την περίοδο βγαίνει και είναι το τρίγος του μελιού και είναι για μένα το αγαπημένο μέλι. Είναι λίγο έτσι καραμελωμένο μέλι. Είναι καραμελένιο, όπως λέω. Πάρα πολύ ωραίο. Θαύμα. Δεν παίρνει, δεν παίρνει. Όλη η τεχνολογία που χρειάζεται ένας μελισσοκόμος σήμερα. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Λοιπόν, πάλι καλά που δεν μεθάς με το μέλι πραγματικά, γιατί έχω φάει αρκετό σήμερα. Αλλά αυτό που παθαίνεις είναι ότι παίρνεις πάρα πολύ ενέργεια και ξυπνάς και θες να τρέξεις, να τη δαπανίσεις κάπως αυτή την ενέργεια. Και το καλό είναι περπατάς εδώ πέρα, πάνω στο κάτω, δοκιμάζεις μέλια, τρως και γύρι και έχεις πάρα πολύ ενέργεια, έτσι, turbo. Φεστιβάλ μελιού χωρίς λουκουμάδες δεν γίνεται. Αυτοί εδώ οι λουκουμάδες μας έχουν σπάσει τη μύτη. 3 λεπτά είναι έτοιμοι. Στραγγίζουν, μελώνουν και τους απολαμβάνουμε. Έχουν κάνει θράψη. Και κανένα. Δεν πέρα ακόμα. Δεν έχει το βίντεο. Εκεί άλλα τώρα σκύραμε τώρα που δεν έχουμε. Ευχαριστώ. Εδώ είναι ο δύσκολος διάδρομος που είναι όλοι κριτικοί και πας να δοκιμάσεις μέλι και στην πέφτουν να πιεις ρακί και ραγί, κερακόμελο και γίνεσαι κουρούμπελο. Να δοκιμάσετε. Είμαστε ό,τι βλέπετε. Και εδώ είναι ο παιδότοπος όπου κάναμε τα μουσικομαγειρέματα.